δημόσιο υπάλληλο. Η αγωνία του ελεύθερου επαγγελματία αυτή τη στιγμή είναι αν πραγματικά είναι βιώσιμος ή όχι. Εκπροσωπώ τη Θράκη και την Καβάλα και τη Δράμα, γιατί δεν μπόρεσε να έρθει. Λοιπόν, θέλω να σας δώσω μια εικόνα με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή του rebate και του clawback ενός μικρού φυσιοθεραπευτηρίου. Σε μια δαπάνη εξαμήνου 9.900, το rebate και το clawback είναι 1.500. Δεν θέλω να σας πω περισσότερα. Έχετε αντιληφθεί αν είναι βιώσιμο ή όχι αυτό το φυσιοθεραπευτήριο. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω σε θεωρητική βάση, γιατί κάποια πράγματα που ακούστηκαν εδώ είναι θεωρητικά, είναι ότι υπάρχει μία αλυσίδα στον ΕΟΠΗ. Υπάρχει ο ΕΟΠΗ, ο οποίος είπαμε ότι είναι ο κλειστός προϋπολογισμός και τα συγκεκριμένα χρήματα. Υπάρχει ο ασφαλισμένος, έτσι όπως θέλετε να τον προστατεύσετε. Υπάρχει όμως και ο ενδιάμεσος κρίκος που είμαστε εμείς. Και αυτό το εμείς μεταφράζεται αυτή τη στιγμή σε ελεύθερους επαγγελματίες. Άρα λοιπόν, θα θέλαμε πραγματικά να μην δημιουργήσετε νέους ανέργους. Διότι έτσι όπως έχουμε τα δεδομένα τα οικονομικά σήμερα, όπως έχουν έρθει ατομικά στα φυσιοθεραπευτήριά μας, είναι μη βιώσιμα τα φυσιοθεραπευτήρια, άρα δημιουργούνται νέοι άνεργοι. Και πάντα μιλάω για τη βιωσιμότητα του εργαστηρίου, διότι όλα τα υπόλοιπα που αφορούν τον προϋπολογισμό και το κόψιμο, όπως αφορούν όλους, αφορούν και εμάς. Άρα μιλάμε μόνο για τη βιωσιμότητα. Λοιπόν, τρία πράγματα θέλουμε να ξέρουμε. Ένα είναι, ποιος είναι ο προϋπολογισμός για την υγεία το 2014 και την πρώτη βάθμια περίθαλψη, τι μορφή σύμβασης θα έχουμε, θα μας επιτρέπει να ζούμε, διότι αυτή τη στιγμή η συνεδρία από 15 είναι 7,2 σε πραγματικές τιμές. Και το τρίτο είναι, μιλήσαμε για rebate και clawback, μιλήσαμε όμως και για τις ηλεκτρικές εταιρείες. Καλούμε εγώ να πληρώσω την ηλεκτρική εταιρεία. Και πόσο θα κοστίσει αυτό, διότι καλή θεωρητική βάση, νέη υγεία, αλλά από την άλλη πρέπει να επιβιώσει το φυσιοθεραπευτήριο. Ευχαριστώ.